Καλώς ήρθες στο Wellbeing το παρεξηγημένο. Ένα podcast που μιλάει για την ευεξία όπως πραγματικά είναι. Ανάγκη και όχι πολυτέλεια. Είμαστε η Κατερίνα Πρωτογεράκη και η Κατερίνα Κορακιανίτη και μαζί θα συζητήσουμε θέματα καθημερινότητας, διατροφής, υγείας και θα δούμε πώς μικρές, ρεαλιστικές αλλαγές μπορούν να κάνουν τη ζωή μας πιο ισορροπημένη. Ας ξεκινήσουμε. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Wellbeing το παρεξηγημένο. Γεια σας. Σήμερα μιλάμε για ένα θέμα που αν κάθεστε πάρα πολλές ώρες στο γραφείο ή στο σπίτι, ξυπνάτε το πρωί και είστε κουρασμένοι ή τελειώνει η μέρα και νιώθετε εξαντλημένοι ενώ δεν έχετε κινηθεί καθόλου, το σημερινό θέμα είναι για εσάς. Και για όλους γενικότερα, γιατί λίγο ή πολύ μπορούμε να βελτιωθούμε σε αυτό το κομμάτι. Όλοι μπορούμε να βελτιωθούμε σε αυτό σίγουρα, γιατί το σώμα μας είναι σχεδιασμένο γι' αυτό. Άρα σήμερα θα μιλήσουμε για την ακινησία και την κίνηση. Πώς την ακινησία μπορούμε να την κάνουμε λίγο παραπάνω κίνηση. Σωστά. Κάπως έτσι. Σωστά. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν λέγοντας ότι όντως το σώμα μας είναι σχεδιασμένο να κινείται. Δεν δημιουργηθήκαμε για να καθόμαστε σε μια καρέκλα. Παρόλο που τα τελευταία χρόνια... Έχεις δει αυτό το σκίτσο που ξεκινάει με τον άνθρωπο, ας πούμε, των σπηλαίων, ο οποίος, ας πούμε, είναι σκυφτός, περπατάει στα τέσσερα και σιγά σιγά, ας πούμε, μεγαλώνει, γίνεται και πιο σωματώδης, τεντώνεται, περπατάει και μετά ξανά μπαίνει σε έναν υπολογιστή, σε ένα λάπτοπ. Τώρα δυστυχώς είμαστε σε αυτή την περίοδο που όποια δουλειά και να κάνει κάποιος, κάποιες ώρες της ημέρας του αναγκαστικά θα είναι μπροστά στο λάπτοπ, ας πούμε, ή σε μια καρέκλα, ας πούμε, πολυθρόνα. Το πρόβλημα είναι όταν η πλειοψηφία των ωρών είναι καθιστική. Δηλαδή, αυτό που λέμε, μα εντάξει, πάω 3 φορές τη βδομάδα γυμναστήριο. Ναι, αλλά δουλεύεις τουλάχιστον 5 στις 7 μέρες την εβδομάδα. Άρα, αν ας πούμε γενικότερα η καθημερινότητα μας είναι καθιστική, η δουλειά μας είναι καθιστική σε ένα γραφείο, η μετακίνησή μας είναι καθιστική, γιατί οι περισσότεροι πια πάνε στη δουλειά τους με το αυτοκίνητο ή με το μεταφορικό μέσο, ας πούμε, με το μηχανάκι, το λεωφορείο, στην καλύτερη περίπτωση, εκεί κινούμαστε και λίγο. Γυρνούν, ξανά μπαίνουν στο αυτοκίνητο και πάνε στο σπίτι, ας πούμε. Αυτό όχι απλά είναι μια καθιστική ζωή, είναι σχεδόν, ας πούμε, θα λέγαμε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι σε κλινήρη κατάσταση, δηλαδή ξαπλωμένος. Αυτός ο άνθρωπος, λοιπόν, αν πηγαίνει 3 και 4 φορές τη βδομάδα γυμναστήριο και κάθε μέρα, θα σου πω ελάχιστες περιπτώσεις που κάνουν κάθε μέρα γυμναστική, σίγουρα αυτό δεν τον κάνει να μην έχει μια καθιστική ζωή. Δεν εξισορροπεί τις ώρες που κάθεται. Ναι, δεν εξισορροπεί τις ώρες που κάθεται και σίγουρα θέλει κίνηση μέσα στην ημέρα για να πούμε ότι η ζωή μας και η καθημερινότητά μας δεν είναι καθιστική. Αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό, γιατί κάπως το έχουμε στο μυαλό μας ότι έλα μωρέ, πάω γυμναστήριο 3 φορές τη βδομάδα, οπότε... Οι 2, ας πούμε. Και... εξισορροπείται, αλλά όντως ακόμα και μια φορά την ημέρα να κάναμε γυμναστική, δεν εξισορροπεί... Η ακινησία των 8 τουλάχιστον ώρων. Σωστά. Προφανώς, από το να μην κάνεις καθόλου, να κάνεις 1, 2, 3, το κάθε μέρα είναι επίτευγμα. Εννοώ ότι είναι βελτιωμένη εκδοχή. Αλλά να μην μπαίνουμε σε αυτή την παγίδα το ότι επειδή πάω γυμναστήριο, ας πούμε, μια ώρα, ακόμα και την ημέρα, η ζωή μου δεν είναι καθιστική. Αν όλη την υπόλοιπη μέρα, ας πούμε, είναι γραφείο, σπίτι, αυτοκίνητο, δεν υπάρχει περπάτημα, θα σου πω. Περπάτημα, ανέβασμα με τις σκάλες. Ανέβαζα με τις σκάλες, τι ωραίο. Ναι, και εγώ συμφώνησα, γιατί καταλαβαίνω τι είναι. Ναι, καταλαβαίνω. Χρήση λοιπόν της σκάλας για να ανέβω. Το να κάνουμε μια απόσταση που θα μπορούσαμε να την κάνουμε με τα πόδια, να την κάνουμε με το μεταφορικό μέσο που έχουμε. Όλα αυτά μας κάνουν να έχουμε μια καθιστική καθημερινότητα. Δεν αρκεί μία ώρα γυμναστική την ημέρα που αν την κάνουμε κι αυτή. Θα σου πω ότι εγώ έχω πάθει μονή το τελευταίο διάστημα με το πόσα βήματα κάνω. Κάτι έχουμε καταλάβει, το έχεις αναφέρει και στα τελευταία podcast. Το έχω αναφέρει στα podcast, βάζω όλους τους φίλους μου να μετράνε γενικά τα βήματά τους και να το έχουν στο νου τους. Αλλά δεν είχα ψάξει, ας πούμε, από πόσα βήματα και πάνω, γιατί άλλος σου λέει 6.000 βήματα την ημέρα να κάνεις, άλλος σου λέει 10.000 βήματα την ημέρα να κάνεις, αν θες, ας πούμε, να μειώσεις το βάρος σου. Συγγνώμη λίγο, συνέχισε, εγώ σου φτιάχνω το μικρόφωνο εδώ για να μην σε φυλάω. Εντάξει. Ναι, τέλεια. Αλλά από πόσα βήματα και πάνω, ας πούμε, δεν θεωρείται η καθημερινότητά μας καθιστική. Και εγώ, ας πούμε, ήμουν και πολύ περήφανη. Λέω, εγώ περπατάω μες τη μέρα. Κάνω μέσο όρο 6.500 βήματα την ημέρα. Και είδα ότι μέχρι 5.000 θεωρείται καθιστική.
Που 5.000 για να τα κάνεις στη σημερινή εποχή, όταν εμένα μου έρχονται στο γραφείο και μου λένε κάνω 1.500. Δηλαδή το 1.500 είναι τίποτα. Δεν έχει σηκωθεί. Δεν κινούμε. Και εγώ σου λέω, ήμουν και πολύ περήφανη. Εγώ περπατάω, κάνω 6.500. Τίποτα. Μέχρι 5.000 θεωρείται καθιστική η καθημερινότητά μας. Οπότε ας σκεφτούμε πόσο έχουμε παραμελήσει αυτό το κομμάτι. Δεν θα πω πόσο δύσκολο είναι να το κάνουμε. Γιατί αν πραγματικά θέλουμε να κάνουμε μια αλλαγή, τέτοιου τύπου θα πω, ακόμα και το 2 λεπτά να σηκωθώ σιγά σιγά, 5 λεπτά να περπατήσω, είναι όφελος και είναι μια μικρή αλλαγή. Νομίζω ότι εμείς σήμερα θα επιδιώξουμε να κάνουμε ένα reframe στο πόσο δύσκολο είναι να περπατήσω και να το δούμε από την άλλη πλευρά του τι μικρό μπορώ να κάνω για να έχω ένα μεγαλύτερο όφελος στην καθημερινότητά μου. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, εγώ θα έλεγα να ξεκινήσουμε με το τι προβλήματα μπορεί να εντοπίσουμε ή και να μην εντοπίσουμε, γιατί κάποια από τα προβλήματα, όπως ας πούμε κάποιοι δείκτες στο αίμα μας, ας πούμε, δεν είναι εμφανή. Αλλά κάποια άλλα μπορούμε εύκολα να τα καταλάβουμε. Ποια προβλήματα λοιπόν εντοπίζουμε στην καθημερινότητά μας και οφείλονται στην καθιστική ζωή? Νομίζω το πιο εύκολα αντιληπτό είναι αυτή η κούραση που νιώθουμε όλοι, η εξάντληση, χωρίς να έχουμε κάνει πολλά πράγματα, με την έννοια χωρίς να έχουμε χρησιμοποιήσει το σώμα μας πολύ. Δηλαδή νιώθουμε πόνους στους μυς μας, νιώθουμε πόνους στην πλάτη μας. Έτσι, τα μυοσκελετικό είναι το πρώτο σύστημα, ας πούμε, αν θες, του σώματος που επηρεάζεται από την ακινησία. Γιατί, ο αυχένας. Ναι, ο αυχένας, η μέση, τα γόνατα, τα πόδια. Η πλάτη. Γιατί, όπως είπες, το σώμα μας είναι σχεδιασμένο για να κινείται και όχι για να κάθεται. Έτσι όπως τα αναφέραμε τώρα, έκανα ένα σκάν του σώμα μου και σκέφτομαι πού πονάω, στον αυχένα, στην πλάτη. Ναι. Όλοι μας κάπου θα πονάμε. Είτε από την ακινησία, είτε από την αδυναμία, γιατί δεν γυμναζόμαστε ή δεν κάνουμε αρκετή ενδυνάμωση, ας πούμε, στο να είναι δυνατό το μυϊκό μας σύστημα. Οπότε το μυοσκελετικό είναι ένα από τα βασικά. Βασικά να σου πω κάτι, δεν υπάρχει βασικό όργανο που επηρεάζεται από την ακινησία. Επηρεάζεται ολόκληρο το σώμα και η ψυχή μας από την ακινησία. Ίσως να πούμε λοιπόν το πιο εύκολο ή το πιο γρήγορο σύμπτωμα. Αν πούμε πρώτα, ας πούμε, κάποια συμπτώματα, είναι σίγουρα στο πώς νιώθουμε το μυοσκελετικό μας. Ο μεταβολισμός. Περίμενε, πριν πάμε και εκεί, να πούμε ότι αυτό που ανέφερες προηγουμένως, ότι μπορεί να αισθανόμαστε μια κόπωση. Και αν το καλοσκεφτούμε, ας πούμε, μέσα στην ημέρα πηγαίνουμε στο γραφείο και γυρνάμε σπίτι και νιώθουμε εξαντλημένοι. Χωρίς δηλαδή να έχει κινηθεί ή να κουραστεί το σώμα μας. Οπότε είναι ένας λόγος λοιπόν που νιώθουμε εξαντλημένοι, το ότι καθόμαστε σε μια καρέκλα πολλές ώρες. Ο μεταβολισμός, έχω έλεγες. να πω πολλά γι' αυτό, αλλά δεν θα πω μόνο για το κομμάτι της κινησιτικής διατροφή και ο ύπνος. Εντάξει, τα έχουμε αναφέρει αυτά. Σήμερα θα επικεντρωθούμε σε αυτό μόνο. Είπα ο μεταβολισμός, ναι. Δηλαδή, πάρα πολλές φορές συναντάω ανθρώπους που μου λένε ότι, ξέρω εγώ, πριν 2 χρόνια άρχισα να βάζω κιλά. Ωραία, πες μου λίγο, άλλαξες δουλειά, άλλαξε η κίνησή σου μέσα στη μέρα. Αφού δεν έχει αλλάξει, έχουμε καταλήξει ότι δεν έχει αλλάξει ιδιαίτερα η διατροφή. Και πραγματικά συνειδητοποιεί ο άνθρωπος ότι έχω αλλάξει δουλειά, είναι καθιστική η δουλειά μου πια, οπότε εκεί αλλάζει ο μεταβολισμός, γιατί αλλάζουν οι καύσεις του σώματος, ας πούμε από τα πιο απλά, ναι. Αλλάζει το πώς διαχειρίζεται το σώμα τη γλυκόζη και αυξάνεται και η αντίσταση στην ινσουλίνη. Αλλάζει όλο αυτό το κομμάτι με τα ινσουλίνης, γλυκόζης κτλ. Είναι πιο εύκολο να αποκτήσει κάποιος αντίσταση στην ινσουλίνη, γιατί και η διατροφή κάπως παραμελείται συνήθως σε μια καθιστική ζωή. Μα και να μην παραμελεί τη διατροφή, γιατί είναι και πολλά τα περιστατικά που βλέπουμε που ο άλλος σου λέει «Μα τα ακολουθώ ρε παιδί μου αυτά που μου λέτε», ναι. αλλά δεν κινούμε καθόλου. Άρα η μη κίνηση μπορεί να φέρει ανισορροπία στους δείκτες που ανέφερες, στην ινσουλίνη, στη γλυκόζη, στη χολυστερίνη, στην καλή στην HDL, την καλή χολυστερόλη που λέμε ότι... Στην κορτιζόλη. Στην κορτιζόλη. Τώρα πού να πάμε στο στρες, που εκεί ας πούμε έχει να κάνει με την ψυχή και με την ψυχή μας και το νευρικό σύστημα και τον εγκέφαλο. Ας πάμε στον εγκέφαλο, ας πούμε, να μιλήσουμε γι' αυτό. Το στρες βελτιώνεται η διαχείρισή του με την κίνηση. Το να είσαι Και πρόσεξε, δεν θέλω να επικεντρωθούμε μόνο στην καθιστική ζωή. Έφυγε, θα το ξαναβάλουμε το μικρόφωνο. Δεν θέλω να επικεντρωθώ μόνο στην καθιστική ζωή λόγω εργασίας,
αλλά και το ατελείωτο, ας πούμε, scroll down και το ατελείωτο Netflix, ο ατελείωτος καναπές, ας πούμε, δεν είναι ξεκούραση. Στην πραγματικότητα ευθύνεται και αυτός, ας πούμε, για την καθιστική ζωή μας. Αν, ας πούμε, τελειώσει τη δουλειά και δεν βγούμε μια βόλτα, να περπατήσουμε, οπουδήποτε, να κάνουμε κάτι, να κινηθούμε, να πάμε σε μια παιδική χαρά με τα παιδιά μας, να πάμε με φίλους, αντί να πάμε για καφέ, ας πούμε, πάλι να κάτσουμε, να πάρουμε τον καφέ στο χέρι και να περπατήσουμε. Είναι πολλά που μπορούμε να κάνουμε. Όλα αυτά βοηθούν και στη διαχείριση του στρες, λοιπόν. Και θα χρειαστεί μάλλον να συνδέσουμε την κίνηση με ένα περιβάλλον διαφορετικό, ας πούμε, και από το εργασιακό. Θα σου πω γιατί το λέω αυτό. Γιατί μπορεί να κάποιος να σου πει ότι εγώ δουλεύω, είμαι, ξέρω εγώ, πολιτής σε μια δουλειά, οπότε μετακινούμε συνέχεια. Όρθια και περπατάω. Οκ, αλλά η λύση μετά σε αυτό δεν είναι να πας να κάτσεις στον καναπέ για να ξεκουραστείς. Το καταλαβαίνω ότι η ορθοστασία έχει πόνο στα πόδια, ότι θες στη μέση κλπ. Θέλεις να ξεκουραστείς. Αλλά πόσο διαφορετικά θα ήταν αν, ας πούμε, επέλεγες να πας με τα πόδια στο σπίτι μετά ή με τα πόδια στο αυτοκίνητο, να πάρεις αυτό που έλεγες και σε παλιότερα επεισόδια, να βάλω το αυτοκίνητο λίγο πιο μακριά στη στάση. Ναι. Άρα να επικεντρωθούμε σε μια κίνηση πέρα από αυτήν που μέχρι τώρα κάνουμε, είτε πολύ λίγη είτε αρκετή στα πλαίσια ενδεχομένως της δουλειάς, να βάλουμε μια κίνηση που να είναι έξω από τους τοίχους. Στο δρόμο, στη φύση, γιατί εκεί έχεις και άλλες προσλαμβάνωσες, οπότε έχεις και άλλα ωφέλη. Και να σου πω τώρα, γιατί ανέφερες αυτό, τη δουλειά που έχει ορθοστασία και δεν είναι καθιστική. Τα επιστημονικά δεδομένα και τα guidelines αυτή τη στιγμή λένε ότι τέτοιου είδους δουλειά και οι πόνοι που νιώθουμε και η διάθεσή μας δεν βελτιώνεται με το να πάμε να ξαπλώσουμε στον καναπέ ή να μην κάνουμε τίποτα μετά. Βελτιώνεται με το να κάνουμε άσκηση ενδυνάμωσης και με το να κοιμόμαστε, να είναι επαρκής ο ύπνος μας και να είναι καλή ποιότητα του ύπνου μας. Δηλαδή να πέφτουμε για ύπνο την ίδια ώρα, να ξυπνάμε την ίδια ώρα, να είναι συνεχόμενος όσο μπορούμε. Αυτή είναι η τρόπη για να αντιμετωπίσουμε την κούραση και τους πόνους της ορθοστασίας. Η διατροφή κτλ. Όλα αυτά που λέμε τρόπο ζωής. Δεν είναι το ότι τέλειωσε η δουλειά σου, πήγαινε ξάπλωσε τον καναπέ στο σπίτι σου. Που για να μην το δαιμονοποιούμε. Θα χρειαστεί. Θα το θέλουμε. Και δεν είναι τεμπελιά. Δεν είναι τεμπελιά αυτό αν το κάνεις. Είναι ανάγκη. Απλά χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε το ότι αυτός δεν είναι ο τρόπος για να σταματήσεις να νιώθεις κουρασμένος στη δουλειά σου όταν είσαι όρθιος και έχεις ορθοστασία ή όταν, ας πούμε, είναι καθιστική. Σωστά. Αυτό μόνο. Να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν είναι αυτός ο τρόπος της διαχείρισής του. Σωστά. Οπότε, βάζουμε λοιπόν το κομμάτι των μυοσκελετικών που αναφέραμε, το κομμάτι του μεταβολισμού, ότι έστω και λίγο να προσθέσει ο άλλος το κομμάτι της κίνησης, θα βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι όφελο. Τον οργανισμό, το σώμα του, από τις καύσεις μέχρι το να πέσουν κάποιοι δείκτες που, ας πούμε, εντοπίζουν στις αιματολογικές εξετάσεις ότι είναι υψηλοί. Τα πιο συνηθισμένα είναι η χολυστερόλη, ας πούμε, η αυξημένη γλυκόζη στο αίμα, η αντίσταση στην ινσουλίνη. Αυτά είναι έτσι που σχετίζονται περισσότερο με τον τρόπο ζωής μας, ας πούμε, και με το τι κάνουμε στην καθημερινότητά μας. Όπως επίσης, λοιπόν, τρίτο κομμάτι, θα το συνδέσουμε με το κομμάτι της ψυχολογίας μας και το πώς νιώθουμε. Είτε αυτό έχει να κάνει με τα επίπεδα του στρες, είτε αυτό έχει να κάνει με την ανάταση ψυχής, θα το πω έτσι πιο... θα το πω λίγο διαφορετικά. Δηλαδή το πόσο χαρούμενοι νιώθουμε. Και όλοι το έχουμε παρατηρήσει ότι, και λέω όλοι έτσι ρητά, γιατί σίγουρα αν, ας πούμε, αποφασίσουμε ότι θα βγούμε μία βόλτα, το σώμα μας δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Δηλαδή, λόγω φυσιολογίας θα νιώσουμε καλύτερα. Παράγονται ορμόνες που μας κάνουν να νιώθουμε διαφορετικά και πιο χαρούμενοι. Άρα, η ψυχολογία μας επηρεάζεται άμεσα από το κομμάτι της κίνησης. Είτε λοιπόν θέλουμε να περιορίσουμε και να διαχειριστούμε πιο αποτελεσματικά μια στρεσογόνα κατάσταση, είτε θέλουμε να νιώσουμε καλύτερα, σίγουρα η κίνηση είναι ένα εργαλείο. Και εδώ θα σου πω εγώ, μονόλογο τώρα κάνω, αλλά σκέφτηκα έτσι όπως τα λέω. Σε αφήνω να μιλήσει για την ψυχολογία και για το συναίσθημα και για όλο αυτό που σου αρέσει πολύ. Ναι, ευχαριστώ. Αλλά θα το πω λίγο αλλιώς τώρα, γιατί μου ήρθε σαν σκέψη ότι, μωρέ Κατερίνα, και ποιος σηκώνεται από τον καναπέ τώρα να πάει να περπατήσει. Εκεί γίνεται μια εσωτερική μάχη.
συνήθως. Ότι έλα, μα είμαι πολύ κουρασμένος τώρα. Πού να τρέχω να πάω να περπατήσω στη φύση, πού να τρέχω να πάω στο γυμναστήριο. Και εκεί είναι που κερδίζει η καθιστική ζωή, συνήθως. Ναι. Έλα, μωρέ, αύριο. Εμένα μου έχει συμβεί άπειρες φορές. Σε Ειδικά, ας πολλούς, πούμε, νομίζω. όταν δεν έχω δέσμευση για κάτι. Δηλαδή, ότι έχω κλείσει session στο πιλάτες, ας πούμε, ή ότι έχω κλείσει session στην ενδυνάμωση. Αν είναι να πρέπει να το κάνω μόνη μου κάτι, συνήθως κερδίζει η καθιστική ζωή. Θα μιλήσω ξεκάθαρα και πολύ ανοιχτά. Και αυτό είναι που συναντάμε συνήθως, γιατί ξέρεις ότι το δύσκολο είναι να σηκωθείς και να πας μέχρι εκεί που είναι να πας, τέλος πάντων. Είτε είναι γυμναστήριο, είτε είναι βόλτα, είτε είναι στούντιο, πιλάτες, οτιδήποτε. Ξέρεις ότι μετά θα είσαι καλύτερα. Το ξέρεις. Το ξέρεις αυτό, το έχεις ζήσει, το έχεις βιώσει. Έλα όμως που εκείνη τη στιγμή που δεν σε κρατάνε τα πόδια σου, που λένε, και πώς το ξεπερνάμε αυτό, Θα σου πω. Κατερίνα? Είχα ακούσει παλιότερα και το εφάρμοζα κιόλας, ότι το δύσκολο είναι να σηκωθείς να βάλεις τη φόρμα και τα παπούτσια. Από τη στιγμή που βάλεις τα παπούτσια, υπάρχει κίνητρο. Σε κάνω εικόνα ξαπλωμένη στον καφέ, φόρμα και τα παπούτσια. Όχι, έχω καλύτερο. Έχω πάρει αυτοκίνητο, έχω πάει στο γυμναστήριο και έχω φύγει. Έχω γυρίσει πίσω. Γιατί δεν ήθελα, ρε παιδί, δεν άντεχα. Και είναι οκ. Αυτό ήθελα να πω. Ότι υπάρχουν μέρες που μπορεί να είμαστε τόσο εξαντλημένοι και κουρασμένοι που μην πας εκείνη. Βάλε και τα βάλε. Φύγε, δεν πειράζει. Γύρνα πίσω. Αλλά να μην είναι ο κανόνας αυτό. Αυτό να είναι η εξαίρεση. Να είναι αυτό που κάποια στιγμή δεν θα το κάνουμε. Ναι, γιατί υπάρχουν περίοδοι όπου υπάρχει έντονη πίεση και πολλές ώρες δουλειάς. Δεν είναι όμως. Δεν θα έπρεπε να είναι ο κανόνας. Αν η ρουτίνα σου είναι το να πηγαίνεις, θα σου το πω έτσι. Αν η ρουτίνα σου είναι το να πηγαίνεις γυμναστήριο ή περπάτημα ή ό,τι κάνεις, ό,τι τον ευχαριστεί χορό, τον ευχαριστεί τον καθένα. Αν η ρουτίνα σου είναι να πηγαίνεις και μια φορά δεν θες, είναι εντάξει. Αν όμως λες, από Δευτέρα θα ξεκινήσω και έχει έρθει η επόμενη Δευτέρα και έχουμε πάει στον επόμενο μήνα. Και έρθει καθαρά Δευτέρα. Και ακόμα λες ότι αχ, και τώρα θα ξεκινήσω δουλειά και δεν προλαβαίνω. Εντάξει, εκεί δεν το δέχομαι, ρε παιδί. Εκεί είναι πρόβλημα. Εκεί είναι πρόβλημα. Αλλά πραγματικά, αν η ρουτίνα σου είναι το να πηγαίνεις, να έχεις μια δραστηριότητα, να κάνεις πράγματα, τέτοιου τύπου πράγματα εννοώ, που έχουν σχέση με την κίνηση, και μια φορά δεν θες, εντάξει, δεν χάθηκε ο κόσμος. Και θα πω εδώ ότι σε αυτόν τον τομέα, στο κομμάτι της κίνησης, είναι και πολύ εύκολο να έχεις, πώς το λένε στα ελληνικά, δικαιολογία στο να μην το κάνεις. Δηλαδή, να βάζεις κάτι άλλο σε προτεραιότητα. Αν αυτός λοιπόν είναι ένα μοτίβο που έχουμε, επειδή είπες τώρα από Δευτέρα θα ξεκινήσω γυμναστική ή από τον άλλο μήνα, πάντα, και το υπογράφω αυτό, πάντα θα υπάρχει κάτι που θα προκύπτει και δεν θα το έχεις υπολογίσει και θα είναι πιο σημαντικό και θα σε πάει πίσω. Έτσι όπως είναι η καθημερινότητα και η ζωή μας πια, δεν γίνεται να υπάρχει, δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Δεν υπάρχει καμία εβδομάδα που να μην συμβεί κάτι. Να μην έχουμε κάποιο απρόοπτο, να μην βγούμε από το πρόγραμμά μας. Χρειάζεται να είμαστε ευέλικτοι και πραγματικά όταν σαν mindset και σαν τρόπο σκέψης είμαστε ευέλικτοι σαν άνθρωποι, θα αποκτήσει ευελιξία και ο μεταβολισμός μας και το πότε πάμε γυμναστήριο και το πότε βλέπουμε τους φίλους μας και το πότε τρώμε έξω και όλη μας η καθημερινότητα θα αποκτήσει ευελιξία και ο οργανισμός μας και το σώμα μας όταν εμείς το κάνουμε σαν μια βασική, πώς να το πω, αξία σαν άνθρωποι. Να έχουμε την ευελιξία. Δεν μπορείς να επιβιώσεις αλλιώς στη σημερινή εποχή. Άρα, χρειάζεται να υπάρχει ευελιξία. Πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε και να βάλουμε άλλη ιεραρχία ενδεχομένως στις προτεραιότητές μας και τα ωφέλη που ενδεχομένως θα πάρουμε. Γιατί αν ας πούμε αντιληφθούμε, και δεν μιλάω για το ότι θα έχω σώμα καλύτερο τον Ιούλιο, μιλάω για τα πραγματικά ωφέλη που μπορεί να έχει μια αλλαγή τέτοιου τύπου, να προσθέσουμε περισσότερο κίνηση στην καθημερινότητά μας, ξαφνικά, ό,τι και να προκύπτει, δεν μπαίνει σαν πρώτο σε σχέση με αυτό. Πάντα θα βρούμε χρόνο, θα ξεκλέψουμε Και αν μπει πρώτο, διάθεση. θα τελειώσει αυτό που έχουμε να διαχειριστούμε και θα μπούμε ξανά στο πρόγραμμά μας. Άρα, αυτό που χρειάζεται λοιπόν να καταλάβουμε είναι ότι όταν το δύσκολο κομμάτι μάλλον είναι να μπορέσουμε να επαναξιολογήσουμε τις προτεραιότητές μας και να βάλουμε την κίνηση λίγο πιο ψηλά, θα πω. Από εκεί, ας πούμε, που δεν έκανα καθόλου, λίγο περισσότερο. Από εκεί που έκανα μέτρια, λίγο περισσότερο. Γιατί εγώ θα πω
ότι δεν χρειάζεται, εντάξει, προφανώς δεν θέλουμε να κάνουμε. Να γίνουμε αθλητές όλοι. Ναι, πρωταθλητισμό, αλλά να την εντάξουμε στην καθημερινότητά μας. Πρόσεξε, και είναι ωραίο αυτό που λες, μου δίνει ωραία πάσα, ρε παιδί μου, για να πω ότι όταν μιλάμε για κίνηση, δεν εννοούμε αυτό που μπορεί να είχαμε. Και είπες και το για το σώμα, μετά το κάνουμε για το σώμα. Αυτό που λέγαμε παλιότερα, ότι εξαντλητική γυμναστική, ατελείωτο διάδρομο στο γυμναστήριο, τρέξιμο. Το σώμα είναι σχεδιασμένο για μια ήπια δραστηριότητα. Έτσι. Γιατί μετά έχουμε άλλα. Έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση της κορτιζόλης όταν είναι πολύ έντονη η γυμναστική για μεγάλο χρονικό διάστημα. Θέλουμε να κινείται, να μην είναι τις περισσότερες ώρες της ημέρας. Αν βγάλουμε τις 8 ώρες πρέπει να κοιμόμαστε, τις υπόλοιπες, τις περισσότερες θέλει να έχει κίνηση. Ωραία, και πώς το κάνουμε αυτό, Κατερίνα? Γιατί τώρα μου τα έβαλα στη μαθηματικά κάτω. Αν 8 ώρες κοιμόμαστε και 8 τουλάχιστον δουλεύουμε. Λοιπόν, θα σου πω για τις 8 που δουλεύουμε. Ωραία. Και είναι καθιστικές. Ευκαιρίες για να σηκωθούμε από την καρέκλα. Να πάμε στην κουζίνα της δουλειάς. Να πάμε έξω να πάρουμε κάτι. Δηλαδή, ακόμα όμως και αν δεν έχουμε να βγούμε από το γραφείο να κάνουμε κάτι, να σηκωθούμε και να κάνουμε μια γύρα στο δωμάτιο να ξυπιαστούμε. Έχουμε ένα τηλεφώνημα. Αν δεν ενοχλούμε τους γύρω μας, μπορούμε να το κάνουμε όρθιοι. Να μιλάμε στο τηλέφωνο και να μιλάμε περπατώντας. Οτιδήποτε μικρό μπορεί ο καθένας. Το διάλειμμα μας, το φαγητό μας, να πάμε σε έναν άλλο χώρο να το φάμε. Αυτό βοηθάει και στην κίνηση, βοηθάει και στο να μην είμαστε μπροστά στην οθόνη. Τέτοια μικρά πράγματα. Και όπου... έτσι όπως το λες τώρα, έρχεται μια φωνούλα που λέει, αλήθεια τώρα, εγώ δεν προλαβαίνω να τελειώσω αυτά που έχω να κάνω. Θα σηκωθώ τώρα να κάνω βόλτες. Και εκεί, αν ακουστεί αυτή η φωνούλα, θα πρέπει να χτυπήσει καμπανάκι, γιατί αυτό είναι πρόβλημα. Το ότι ακούγεται αυτή η φωνούλα. Δεν μπορεί 8 ώρες να κάθεσαι σε μια καρέκλα και να είναι πρόβλημα για σένα. Καταρχήν, μην γελιόμαστε. 8 ώρες δεν είναι κανείς παραγωγικός. 8 συνεχόμενες ώρες. Εντάξει, έχω και περιπτώσεις που ξέρω ότι 8 ώρες, εντάξει, μπορεί να μην είναι 8, αλλά υπάρχει τόσος φόρτος και πίεση στη δουλειά που πρέπει να είναι focus, ρε παιδί μου. Όση ώρα είναι στο γραφείο, είναι με πίεση. Εκεί λοιπόν πρέπει να μπουν όρια. Τι παθαίνει μετά, ανεβαίνει η πίεση μετά. Ανεβαίνει η πίεση, πέφτει η πίεση, δεν ξέρω, κάτι γίνεται όμως. Εκεί θα πρέπει να μπουν όρια. Δεν λέω ότι δεν πρέπει. Λέω ότι ο οργανισμός από μόνος του δεν μπορεί να είναι πάνω από 40 λεπτά συνεχόμενα focus ο άνθρωπος σε ένα θέμα, χωρίς να φύγει το μυαλό του, χωρίς να κουραστεί, χωρίς να χάσει κάτι. Ναι, δεν είναι φυσιολογικό. Είναι evidence-based αυτό που σου λέω. I δεν είναι δικό μου. Μίλα μου για. Το καταλαβαίνω. Το λέω για να σε πείσω. Ξέρω ότι τα επιστημονικά δεδομένα σε πείθουν πιο εύκολα εσένα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν είναι normal και δεν είναι σχεδιασμένος ο οργανισμός μας να το κάνει και μπορεί να μην το κάνει εύκολα. Μας ζητείτε. Αλλά μπορεί να τον πιέζουμε τόσο πολύ που να φτάνει σε ένα σημείο και να λες ότι δεν προλαβαίνω να σηκωθώ να πάω τουαλέτα 8 ώρες. Αυτό λοιπόν είναι πρόβλημα. Αν λοιπόν όταν ακούμε αυτού του τύπου τη συνομιλία τώρα και κάπου βλέπουμε τον εαυτό μας ή τον έχουμε δει, θα πρέπει να μας χτυπήσει καμπανάκι, να βγουν κόκκινες σημαίες, δεν ξέρω, πυροτεχνήματα. Είναι πρόβλημα. Ναι. Άρα, εμείς δεν μιλάμε καν για αυτό το επίπεδο ότι δεν προλαβαίνω να σηκωθώ από την καρέκλα ή να πιω νερό ή να πάω κάπου άλλο να φάω. Αλλά εφόσον το έχουμε κατακτήσει αυτό, που πρέπει να θεωρείται δεδομένο, να κάνουμε μικρές αλλαγές όπως αυτές που είπες. Μικρή κίνηση. Ναι, τώρα μετά τη δουλειά. Αυτό το πιο κλασικό που το ακούμε, το διαβάζουμε παντού, έτσι. Αμερικανιά είναι, αλλά οκ, να αφήσουμε λίγο το αυτοκίνητο πιο μακριά. Γιατί είναι κακό μια είναι. πραγματικότητα. Να πάρουμε τις σκάλες για να ανεβούμε τους ορόφους αντί να πάρουμε το ασανσέρ. Να πάμε να κάνουμε τα ψώνια μας στη γειτονιά με τα πόδια. Αν είναι μια απόσταση, ας πούμε, 10 λεπτού με τα πόδια, ας την κάνουμε με τα πόδια και ας μην πάρουμε το μηχανάκι, το αυτοκίνητο. Ή το μετρό. Γιατί να πάμε τις κυλιόμενες σκάλες, έχει δίπλα σκαλίτσες κανονικές. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Τέτοια πράγματα. Αυτό που είπα πριν, να πάρουμε τον καφέ και να πάμε μια βόλτα να κάτσουμε, ας πούμε, στο μαγαζί. Τέτοια μικρά πράγματα στην καθημερινότητα. Και σίγουρα να έχουμε και μια οργανωμένη δραστηριότητα μέσα στη εβδομάδα. Εννοώ, τουλάχιστον, αν πάμε με βάση τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, θέλουμε 150 λεπτά
την εβδομάδα αερόβια άσκηση, 150, που αερόβια άσκηση είναι και το περπάτημα, έτσι, ένα απλό περπάτημα. Και θέλουμε και 2 sessions, ας πούμε, την εβδομάδα, τουλάχιστον αντιστάσεων. Ενδυνάμωσης. Άρα 150, τι είπες, 150 λεπτά λεπτά. αερόβια. Άρα τη 5 βδομάδα. φορές τη βδομάδα από 30 λεπτά. Σιγά θα βγά. Εννοώ ότι δεν είναι εδώ και 2 ώρες τη μέρα. Ναι, είναι μπορεί να το κάνεις, επιτεύξιμο. ας πούμε, να το κάνεις και διαφορετικά. Σίγουρα το να το σπάσεις, ας πούμε, σε όλες τις μέρες είναι καλύτερο, αλλά μπορεί να κάνεις και 2 φορές την εβδομάδα, ξέρω εγώ, από 1,5 ώρα, 3 φορές την εβδομάδα από 1, ξέρω, κάπως έτσι βγαίνει. Ναι, μαθηματικά. ιδανικά όμως θα θέλαμε κάθε μέρα λίγο. Ναι. Θα θέλαμε κάθε μέρα πολύ. Άρα, Αν το κάνουμε αυτό σε βήματα, είναι πάνω από 5.000 βήματα. Εμένα με βολεύει γιατί τα μετράει και το κινητό. κάτι έχουμε καταλάβει την αγάπη σου με τα βήματα τελευταία. Πάνω από 5.000 βήματα την ημέρα. Σε χιλιόμετρα δεν θυμάμαι τώρα να σου πω πώς. Καλά, ας μην κάνουμε όλες τις μετατροπές μαθηματικές. Αυτά νομίζω. Οπότε, κλείνοντας αυτή την κουβέντα, ένα πράγμα για μένα είναι πολύ βασικό. Και θέλω να πεις και εσύ γιατί είναι βασικό για σένα. Για μένα λοιπόν το βασικό είναι να φύγουμε από το δεν μπορώ, είμαι κουρασμένος, να βγω να περπατήσω, γιατί μπορεί το ότι είσαι κουρασμένος να οφείλεται στο ότι δεν περπατάς. Ναι. Και θα σου προσθέσω εγώ εδώ ότι όταν μιλάμε για κίνηση και δραστηριότητα και πιο ενεργητική, ας πούμε, καθημερινότητα, δεν λέμε ότι αυξάνεις την κίνηση μόνο αν πηγαίνεις γυμναστήριο. Αν δεν σ' αρέσει το γυμναστήριο, μην πατήσεις το πόδι σου ποτέ. Δεν πειράζει. Υπάρχουν άλλοι τρόποι. Όπως απλά το να περπατήσεις. Όπως, ας πούμε, το να σηκώσεις μια εξάδα με νερό και να την πας σπίτι σου. Απ' τις σκάλες. Μιλάμε για τέτοια πράγματα. Θέλουμε απλά καθημερινά πράγματα και έτσι γίνεται η καθιστική ζωή πιο ενεργητική, όχι με το να πηγαίνουμε μία... Φορά τη βδομάδα. όχι μία φορά, εντάξει, μία φορά σίγουρα. 3 φορές τη βδομάδα γυμναστήριο. Σημαντικό, δεν το Εννοείται. Αν αυτό μπορείς να κάνεις μόνο, κάνε αυτό. Αλλά μην επαναπαυόμαστε, θα πω, στο ότι αφού πάω γυμναστήριο δεν είναι καθιστική η ζωή μου. Και αν συνδυαστεί, γιατί αν πάρουμε τις περιπτώσεις που βολεύει το περπάτημα, για παράδειγμα, μας αρέσει το περπάτημα και δεν είμαστε του γυμναστηρίου ή κάποιες άλλες δραστηριότητας τέτοιου είδους, αν αυτό συνδυαστεί στη φύση, και πού θα βρεις φύση στην Αθήνα, θα μου πεις. Υπάρχουν πάρκα. Πάρκα, πολλά. Ωραιότατα. Το πάρκο Συγκρού, εγώ το είχα κάνει κούπα όταν έμενα εκεί. Οπότε. Κούπα. Ναι, εννοώ. Κατάλαβες. Γύρω-γύρω. Ναι, εννοώ ότι το είχα γυρίσει πάρα πολύ. Μπορείς να βρεις ώρες μέσα στην ημέρα, υπάρχουν τρόποι και τόποι. Και ειδικά άμα συνδυαστεί και με τη φύση, έχεις και άλλο ωφέλη. Μόνο να σκεφτούμε πόσες ώρες την ημέρα κάνουμε scroll down. Ξαναπιάσουμε τα social media. Όχι, αλλά εκεί, δηλαδή, όταν ας πούμε κάποιος μου λέει ότι ξέρεις δεν έχω χρόνο, λέω ωραία, άνοιξε μου το κινητό σου, να δω πόση ώρα είσαι στα. Έχεις και χαράκα με τα χασιά. Όχι, ρε παιδί μου, δεν δω, όχι με αυτόν τον τρόπο προφανώς, αλλά πραγματικά υπάρχει χρόνος που τον ξοδεύουμε αλλού. Καλά. Είναι εντυπωσιακό αν το δεις αυτό πόσες ώρες εγώ είσαι. σοκαρίζομαι. Βλέπεις, είμαι πολύ της τεχνολογίας. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Αυτά. Ωραίο επεισόδιο αυτό, μ' άρεσε. Ωραία. Χαίρομαι, Κατερίνα μου, που σ' αρέσει. Μάλιστα. Πάμε να το δείτε, περπατήσουμε. είναι πολύ σημαντικό. Πάμε να περπατήσουμε. Πάμε να περπατήσουμε. Και μέχρι την επόμενη φορά, κίνηση, βρείτε τρόπους να κινήσετε. Γεια σας. Γεια σας. Αυτό ήταν ένα επεισόδιο Wellbeing το παρεξηγημένο. Ελπίζουμε να πήρες μαζί σου κάτι μικρό, αλλά ουσιαστικό, για να φροντίζεις τον εαυτό σου στην καθημερινότητα. Θυμήσου, η ευεξία δεν είναι πολυτέλεια, είναι ανάγκη. Αν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, μοιράσου το με κάποιον που το χρειάζεται και ακολούθησέ μας για να μην χάσεις τα επόμενα. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάσαι απλά να αναπνέεις.